Μπαμπά! Ναι, Ελένη. Πώς θα πεις έναν άντρα να φορέσει το πετρόλ και το τζελιμίντι? Είναι πολύ στη μόδα φέτος. Ελένη, η αλήθεια είναι μία. Όποιος μείνει στα παλιά θα δείχνει εκτός εποχής. Άκου τις τρεις τάσεις που θα κυριαρχήσουν φέτος. Νούμερο 1. Transformative Teals, τα ελληνικά πετρόλ. Είναι το χρώμα της χρονιάς. Συμβολίζει τη νέα οικολογική συνείδηση του σύγχρονου άντρα. Επίσης δυνατά χρώματα για φέτος. Το κεχυρμπαρένιο κίτρινο, το electric φούξια και το έντονο κόκκινο. Φυσικά συνεχίζει το καφέ, το μαύρο, το μπέζ και το λευκό. Πολύ δυνατά. Αλλά για τους πιο τολμηρούς? Νούμερο 2. Clashing Shades, δηλαδή συνδυασμοί ασύμβατων χρωμάτων. Πορτοκαλί με κίτρινο ή έντονο ροζ με κόκκινο. Σπάμε τα ταμπού. Η αντρική μόδα του 26 δεν φοβάται να τραβήξει τα βλέμματα. Και για όσους θέλουν κάτι πιο καθαρό? Νούμερο 3. Monochromatic Outfits. Σύνολα στην ίδια ακριβώς απόχρωση. Δημιουργεί μια εκλεπτισμένη και καθαρή ανδρική σιλουέτα που επιβάλλεται χωρίς να φωνάζει. Το ανδρικό στυλ είναι γνώση, όχι τύχη. Θέλεις να μάθεις ποια τάση ταιριάζει σε σένα? Έλα στην Καρόλου Δηλητρία να τα δούμε από κοντά. Σε περιμένω!